Από την αρχή της ιστορίας, ο Θεός δεν έμενε σιωπηλός. Κάθε φορά που η αμαρτία πλημμύριζε τον κόσμο, εκείνος επενέβαινε. Στον κατακλυσμό, όταν αυξήθηκε η κακία των ανθρώπων. Στον Αβραάμ, που τον κάλεσε να αφήσει τα πάντα για να ξεκινήσει ένας λαός πιστός. Στον Μωυσή, όταν έσχισε τη θάλασσα και ελευθέρωσε το λαό του από τη σκλαβιά. Στους προφήτες, που μιλούσαν σε ένα κόσμο που είχε χάσει το δρόμο του, στην αιχμαλωσία, όπου ο Θεός άφησε το λαό του να παιδευτεί για να επιστρέψει κοντά του. Και ύστερα ήρθε ο Ιησούς Χριστός, που κατέβηκε στη γη και με τη Σταύρωση και την Ανάσταση νίκησε τον θάνατο και χάρισε την ελπίδα σε όλη την ανθρωπότητα. Από τότε οι χρόνοι μικραίνουν, τα γεγονότα πληθαίνουν, η ιστορία τρέχει. Και εμείς στις μέρες μας βλέπουμε εικόνες που θυμίζουν τις παλιές. Η φύση στενάζει, καύσονες που καίνε τη γη και ανθρώπους, πλημμύρες που καταπίνουν πόλεις, θάλασσες που βάφονται κόκκινες, σεισμοί που γκρεμίζουν χώρες, ηφαίστεια που ξυπνούν το ένα μετά το άλλο. Και τότε θυμόμαστε τα λόγια του Απόστολου Παύλου. Ολόκληρη η κτήση στενάζει και πονά. Η πόλεμη δεν πια τοπική. Μια σπίθα αρκεί για να αναστατώσει ολόκληρο τον πλανήτη. Ο πόνος ενός έθνους φτάνει στα σπίτια όλων μας. Κανείς δεν μένει έξω από τη δίνη. Όμως ο Χριστός είχε προειδοποιήσει. Θα ακούσετε για πολέμους και φήμες πολέμων. Να μην ταραχθείτε, γιατί αυτά πρέπει να γίνουν. Αλλά δεν είναι το τέλος ακόμα. Και ενώ όλα αυτά γίνονται, η αμαρτία δεν κρύβεται πια. Γίνεται νόμος, γίνεται τίτλος τιμής. Όπως έλεγε και ο προφήτης Ισαΐας, «Αλίμονος εκείνους που λένε και παριστάνουν το κακό ως καλό και το καλό ως κακό, και αυτοί που με τις πράξεις τους παρουσιάζουν το σκοτάδι ως φως και το φως ως σκοτάδι, και αυτοί που πείθουν με το παράδειγμά τους το πικρό ως γλυκό και το γλυκό ως πικρό». Η προσευχή που είναι ανάσα πλέον διώκεται και η πίστη στον Χριστό θεωρείται εμπόδιο. Και πάλι ο Κύριος είχε προειδοποιήσει, «Αν έδιωξαν εμένα, θα διώξουν και εσάς». Οι πρώτοι χριστιανοί διώκονταν με ξύθι και θηρία. Σήμερα οι διώκτες είναι οι νόμοι, οι ιδεολογίες και η περιφρόνηση. Τότε σου έπαιρναν τη ζωή, τώρα θέλουν να σου πάρουν την πίστη, αργά, αθόρυβα. Και όπως τότε οι χριστιανοί έλαμπαν μες στο σκοτάδι, έτσι και σήμερα ο Θεός δεν μένει σιωπηλός. Ζητά και από εμάς το ίδιο. Να μην χαθούμε μες στη σύγχυση, να μην παρασυρθούμε από το ρεύμα της αποστασίας, να μείνουμε όρθιοι, να κρατήσουμε τη λαμπάδα μας αναμένη, έστω και αν όλα γύρω μας μοιάζουν να σβήνουν. Η ιστορία επιταχύνεται, τα γεγονότα πληθαίνουν, το ποτάμι βιάζεται να φτάσει στη θάλασσα και εμείς άθελά μας αναρωτιόμαστε για την ώρα και την ημέρα. Αλλά αυτό που ξέρουμε στα σίγουρα είναι τα σημάδια και αυτά μοιάζουν και όλο ένα πιο έντονα με εκείνα που μας προειδοποίησε ο Χριστός. Δεν μιλάμε για τρόμο, μιλάμε για εγρήγορση, γιατί το τέλος δεν είναι η καταστροφή, αλλά συνάντηση. Δεν είναι σκοτάδι, αλλά φως, φως που έρχεται. Και το ζητούμενο είναι να μας βρει έτοιμους. Όπως οι πρώτοι χριστιανοί έμεναν πιστοί κάτω από τα νύχια των λεόντων, έτσι και εμείς να μείνουμε πιστοί κάτω από την πίεση των καιρών. Γιατί εκείνος που κρατάει το τιμόνι της ιστορίας είναι ο Ιησούς Χριστός, ο νικητής. Και όταν έρθει η ώρα, το σκοτάδι θα σβήσει, αλλά η αυγή θα λάμψει αιώνια.